2, 1, πάμε! Τέλος. Την έβαλα! Ναι! Γάμο! Ναι! Γιατί ρε που... Γιατί ρε! Γιατί γάμο το! Γιατί ρε έφτασα πρώτος ρε, γιατί ρε μ***! Μόλις τελείωσε η πιο συναρπαστική και αμφίροπη μονομαχία που έχει γίνει μέχρι τώρα. Νικητής είναι ο Βαγγέλης. Συγχαρητήρια Βαγγέλη. Ο Γιάννης δυστυχώς έχασε. Τι έγινε Γιάννη? Πήρα τη σημαία πρώτος, ανέβηκα. Δεν μπορούσα να τη βάλω. Ήταν καθαρά τυχαία. Ήμουνα στο δευτερόλεπτο πριν τον τελικό. Και μπήκαν εκείνη τη στιγμή άλλες σημαίες μπροστά από τον αέρα. Θα το βλέπω στον ύπνο μου για κανένα χρόνο. Είμαι σίγουρος. Ενώ κάποια στιγμή ο Βαγγέλης ήταν μπροστά, κατάφερες και έφτασες πρώτος στην τελευταία σημαία, ανέβηκες γρήγορα επάνω, αλλά κόλλησες στο να περάσεις τη σημαία στον κρίκο. Όλα δικιά μου κίνηση. Καθαρά επιλογή. Με πείραξε γιατί είναι από το κεφάλι μου το έχασα, από το κεφάλι μου. Συγχαρητήρια στο Βαγγέλη. Βαγγέλη, την πλευρά σου πώς την είδες η μονομαχία? Αισθάνομαι ότι είναι η πιο τυχερή μέρα σε όλο το ταξίδι. Ειλικρινά από καθαρά ατυχία του Γιάννη και αυτό που είπε ότι ίσως πανικοβλήθηκε να βάλει γρήγορα τη σημαία και δεν έμπαινε. Κέρδισα τη μάχη. Δεν θεωρώ ότι ότι είχα περισσότερες δυνατότητες. Παρόλο που ο Γιάννης είναι και 20 κιλά πιο βαρύς, που νόμιζα ότι θα μείνει πολύ πιο πίσω από μένα, γιατί ήταν δύσκολο να κρεμαστείς από το σκηνή και να σύρεις όλο το βάρος σου. Τίποτα, απλά νιώθω τυχερός σήμερα. Κρίθηκε στο δευτερόλεπτο. Δηλαδή, ο Γιάννης ήταν ένα δευτερόλεπτο, δεν μπήκε η σημαία και εκείνο το δευτερόλεπτο ήταν το δευτερόλεπτο της τύχης μου. Εγώ θα έλεγα ότι ήταν κλάσματα δευτερολέπτου. Ναι. Συγχαρητήρια και στους δύο. Σε άλλες περιπτώσεις θα λέγαμε ότι είστε και οι δύο νικητές. Αλλά δυστυχώς
Στη συγκεκριμένη, εδώ στο νησί των Πιγκουίνων, νικητής βγήκε ο Βαγγέλης. Ο Βαγγέλης είναι αυτός που συνεχίζει την πορεία του προς την κατάκτηση της άκρης της γης. Και ο Γιάννης δυστυχώς οριστικά πλέον επιστρέφει στην Ελλάδα. Βαγγέλη, μπορείς να γυρίσεις το κάμπ. Ευχαριστώ. Γιάννη. Να είσαι καλά. Καλασμένα, ξεχασμένα. Ναι. Γιάννη, μπορεί να μην κατέκτησες στην άκρη της γης, αλλά βρίσκεσαι στην άκρη της γης. Και είμαι σίγουρος ότι έχεις ζήσει μια φανταστική περιπέτεια τόσο καιρό εδώ πέρα που είσαι. Τι κρατάς από αυτή την περιπέτεια? Η ανθρώπινη θέληση είναι πάνω απ' όλα. Είναι τι πραγματικά θες να κάνεις στη ζωή σου και είναι να μην το βάλεις στόχο και σκοπό. Μετά τα καταφέρνεις όλα. Και εκτός αυτού, κάτι πολύ σημαντικό για μένα, εκτός από όλες αυτές τις εμπειρίες, τις κακουχίες, το βρέξιμο μέχρι το λαιμό, μετά αμέσως στα κρύα, στα χιόνια, την έλλειψη τροφής κάποιο διάστημα, έρχεται και ένας φίλος που μπαίνει σε μια πολύ σημαντική θέση μέσα στην καρδιά μου, ο Νικόλας. Που άλλοι φίλοι, αυτοί που έχω τώρα, έκαναν 18 χρόνια για να φτάσουν σε αυτό το σημείο, μέσα στην καρδιά μου. Ποτέ δεν ξέρεις τι σου επιφυλάσσει η ζωή και πώς θα στο φέρει. Αυτό μου έμαθε εμένα αυτό το παιχνίδι. Ποια θα είναι τη στιγμή που θα μείνει χαραγμένη στη μνήμη σου την Παταγωνία? Αυτό το αγώνισμα. Επιλέγεις να κρατήσεις μια άσχημη στιγμή? Ναι. Γιατί πρέπει να πάψω να είμαι επιπόλαιος. Πρέπει να μάθω να χειρίζομαι τις καταστάσεις σωστά και να μάθω να ελύσομαι σωστά. Και εύχομαι αυτό το πάθημα να μου γίνει μάθημα για το υπόλοιπο της ζωής μου. Ελπίζω να κρατήσεις καλές αναμνήσεις από όλα αυτά που πέρασες εδώ πέρα, από αυτή τη μεγάλη περιπέτεια, το μεγάλο ταξίδι. Πολλοί άνθρωποι, φαντάσου και σκέψου ότι δεν θα το κάνουν ποτέ στη ζωή τους. Και δεν θα πατήσουν εδώ ποτέ γιατί κλείνει το πάρκο. Ακριβώς. Σου εύχομαι καλή επιστροφή στην Ελλάδα και χάρηκα που σε γνώρισα. Στο καταβλισμό της ομάδας όλοι αγωνιούν και κάνουν υποθέσεις για την έκβαση της μονομαχίας. Άμα έρθει ο Γιάννης θα φωνάξει. Μπορεί και να μην φωνάξει, μπορεί να μας κάνει έκπληξη. Τώρα δεν γίνεται. Θα κάνει θεία. Θυμάστε στην Καλύβα την άλλη, με το χιόνι? Απ' την άλλη άκρη φωνάξει. Η κόλλα! Μπορεί να τώρα για έκπληξη. Περιμένω να έρθει ο Γιάννης, να φάμε το μεσημεριανό μας, όπως του έχω πει θα έχει στο φαγητό. Περιμένω να ακούσω αυτό το Νικόλα που το φωνάζω από μακριά, θα χαρώ πάρα πολύ. Εγώ σου παντάκης, όποιος και να έρθει, καλοδεχόμενος στο τηλέφωνο. Άλλες φορές είχα προτιμήσει για τις λόγους. Φτάσαμε ρε φίλε, είναι όλοι τέτοιο κάτσε λίγο. Μπορεί ο Βαγγέλης να ήταν στην ομάδα μου και τον χθες το βράδυ, ας το πούμε, στο Συμβούλιο ψηφίσαμε βάση συλλογικότητας της παλιάς ομάδας για πρώτη φορά. Αλλά έχω πάρα πολύ καλές σχέσεις με τον Γιάννη. Άρα λοιπόν δεν έχω ιδιαίτερη προτίμηση. Ο μοναδικός που πιστεύω ότι θα έχω μια κόντρα, αν ξέρω στον Κωστή που δεν το βλέπω σαν κόντρα, θα είναι ο Νικολάκης. Γιατί αυτός πιστεύω ότι είναι ο πιο δυνατός παίκτης. Άρα όποιος και να έρθει, δεν έχω θέμα κανένα. Άντε ρε μας είχε αγωνία. Ο Χάρης είχε πιο πολύ αγωνία τώρα από ό,τι τότε. Γιατί ο Γιδάκος ήταν και κουράδας. Εδώ που τα λέμε. Ήταν ο Κουράδας. Πώς το λένε ρε, μπουχές σας, πώς το λένε? Κουράδας.